Χαίρετε φίλοι ακροατές και ακροάτριες του Ράδιο Έκφραση. Χαίρετε διότι ότι σε εορτής επέστη καιρός και άγγελοι μετα ανθρώπων συνεορτάζουσι. Χαίρετε διότι η χάρη του Αγίου Πνεύματος εν είδη περιστεράς τη σύδαση επεφύτησε. Χαίρετε διότι ο άδειτος ήλιος ανέτειλε και η σελήνη λαμπρός τεσακτήσει το κόσμο συνεκλαμπρίνεται. Χαίρετε διότι οι φωτοειδείς αστέρες την οικουμένη καλοπίζωση. Χαίρετε διότι τους σκότους ελυτρώθημεν και το φωτί της θεογνωσίας καταβγαζόμεθα. Χαίρετε διότι λαμπαδοφεγγεί πάσα εκτίσεις άνωθεν. Χαίρετε διότι τους σκότους ελυτρώθημεν και το φωτί της θεογνωσίας καταβγαζόμεθα. Χαίρετε διότι ο της δικαιοσύνης ήλιος καταβγάζει ημίν. Χαίρετε διότι η αχλής του κόσμου καθαίρεται τη επιφανία του Θεού ημών. Χαίρετε διότι η ιερά και μεγαλόφωνος των Ορθοδόξων πανήγυρης αγάλεται. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε, η της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γάρ γεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμον φωτίσας δόξαση. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε, η της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γάρ γεννήτωρος τη φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμον φωτίσας δόξαση. Φίλοι ακροατές, φίλες ακροάτρες, αφού αξιωθήκαμε όσοι αξιωθήκαμε να μπούμε στην ταπεινή φάτνη του νηπίου της Βιθλεέμ και να ακούσουμε τους αγγέλους να ψάλουν τον αγγελικό ύμνο της Βιθλεέμ, τώρα θα ξεκινήσουμε για να πάμε στον Ιορδάνη ποταμό, όπου ο Χριστός τέλειος άνδρας πλέον έρχεται να βαπτιστεί. Αυτό το γεγονός ετοιμάζεται να γιορτάσει η Εκκλησία μας, η μη Αγία Καθολική του Χριστού Εκκλησία μας. Θεός επί γης όφθη. Ήλθε ο Θεός στη γη, ήρθε και μας αποκαλύφθηκε η τριαδικότητά Του, με την παρουσία του Υιού, με την κάθοδο του Πνεύματος, με την προσφώνηση του Πατρός. Ακατάληπτον το Θείον, υπερβατικών και ακατάληπτον, κι όμως έρχεται και γίνεται καταληπτόν με την χάρη Του σε εμάς τους τρεπτούς και χωματένιους ανθρώπους. Δεν μας άφησε σε πλήρη άγνοια, αλλά μας έδωσε τα μέσα να πληροφορηθούμε την ύπαρξή Του. Μεγάλη η δωρεά Του
υψίστη η δωρεά του. Και εμείς, βλέποντας τον τρεπτών και αλλοιούμενων κόσμων, μεταφερόμεθα στον αναλύο των θεών, στον άτρεπτον, στον αιώνιον, στον άναρχον θεών. Δέστε την γη, αυτή τη γη που πατάμε, με την ξηρά, με την θάλασσα, με τα νησιά, με τα βουνά, αυτόν τον τεράστιο όγκο που μας εντυπωσιάζει ιδιαίτερα όταν ταξιδεύουμε και βλέπουμε τα βουνά και τις θάλασσες που μας δημιουργούν το αίσθημα της απεραντοσύνης. Αυτήν την γη, την τεράστια και μεγάλη, αυτόν τον όγκον των τεράστιων και όλα τα ωραία που υπάρχουν πάνω στη γη, αυτός τα δημιούργησε. Αυτή η υπεραγία τριάδα που εμφανίστηκε στον Ιορδάνη και έκαμε εμφανεστάτη την παρουσία της. Ο Πατήρ διού εν πνεύματι Αγίο ποιεί τα πάντα. Το κάθε πρόσωπο της τριάδος παντού συμμετέχει με τον ειδικών του ιδιαίτερων τρόπων, όπως και στον Ιορδάνη ποταμό. Είναι τυφλοί εκείνοι που δεν βλέπουν, είναι κοφοί εκείνοι που δεν ακούν την τόσο ζωντανή εμφάνιση της Αγίας Τριάδας και ακουστικά και οπτικά. Και τη γη αυτή η Τριάδα θεμελίωσε, δηλαδή την στήριξε σε γερό θεμέλιο για να είναι η γη ατράνταχτη και ασάλευτη και αμετακίνητη. Πού είμαστε εμείς οι άνθρωποι όταν θεμελιώνονταν η γη? Όταν στηρίχθηκαν οι κρίκοι που δέθηκε η γη και κρατήθηκε η γη, που στηρίχθηκε η γη πάνω στο κενό και πάνω στο μηδέν, και όλα αυτά για τα οποία αυθεντεί η πάτη αυθεντία, η γραφή που γράφτηκαν 1000 χρόνια π.Χ. Αυτή η επιστημονική αλήθεια που ήρθε σήμερα, ναι, σήμερα η επιστήμη να τα επιβεβαιώσει, τα είπε η γραφή εδώ και 3.000 χρόνια, ότι η γη είναι μετέωρος και στηρίζεται πάνω στο μηδέν. Και έτσι αυτή η καταπληκτική επιστημονική αλήθεια της γραφής που πρόλαβε την επιστήμη και την ταπείνωσε την επιστήμη, απέδειξε ακόμα μια φορά την θεοπνευστία της. Επειδή ακριβώς η γραφή είναι θεόπνευστη, γι' αυτό και λέγει τέτοιες αιώνιες αλήθειες. Αλλιώς θα έλεγε κάτι σαν τα παραμύθια των αρχαίων προγόνων μας περί του μυθικού Άτλαντος που κρατάει στους ώμους του τη γη. Δέστε τους ουρανούς. Τι είναι οι ουρανοί? Είναι μια απεραντοσύνη γεμάτη λάμψη και μεγαλείο. Υπάρχουν εκατοντάδες δισεκατομμύρια γαλαξίες. Υπάρχουν οι γαλαξίες, τα νεφελώματα που ονομάζονται Ιορδάνης. Εκατοντάδες δισεκατομμύρια γαλαξίες, και κάθε γαλαξία έχει εκατοντάδες δισεκατομμύρια άστρα, και κάθε άστρο είναι εκατοντάδες και χιλιάδες και εκατομμύρια φορές μεγαλύτερα από τη γη. Μόνο ο ήλιος που ανέτειλε πάλι και σήμερα επί πονηρούς και αγαθούς, δικαίους και αδίκους, επί ευγνώμονας ή αγνώμονας και αχαρίστους, είναι 1.300.000 φορές μεγαλύτερος από τη γη. Πώς το βλέπετε όλοι εσείς που με ακούτε? Και αυτός ο ήλιος θεωρείται νάνος μπροστά σε δισεκατομμυρίων ηλίους που θεωρούνται γίγαντες. Μπορείτε να τα συλλάβετε, μπορείτε να τα φανταστείτε όλα αυτά? Ποιος τα κατασκεύασε όλα αυτά? Οι άρχοντές μας τα έφτιαξαν όλα αυτά, που εκλιπαρούν το έλεος, ναι, που εκλιπαρούν το έλεος για παράταση έστω και 1 δευτερολέπτου της ζωής τους, και ξοδεύουν μυθώδη ποσά για να την παρατείνουν έστω και για λίγο. Όλοι μας γίναμε μάρτυρες της περιπτώσεως ενός ταλέπορου επίγειου άρχοντα που ξόδεψε αμύθιτα ποσά, μετέτρεψε και αυτό το σπίτι του σε νοσοκομείο για να παρατείνει έστω και για λίγο τη ζωή του. Συμβουλεύτηκε μάγους και μάγισσες και αστρολόγους, ιερομονάχους και καλογύρους της απάτης, μέχρι και την σατανίστρια, βιοενεργίστρια Μπιάνκα Μπελτσέγκο κουβάλισε στο σπίτι του. Και τελικά τι κατάφερε? Ήρθε η γροθιά του θανάτου και τον τίναξε κάτω και τον έφερε σε ύπτια θέση και τον ταπείνωσε και τον οριζοντιοποίησε, και ενώ ύψωνε τη γροθιά του για να συντρίψει τους άλλους, συνετρίβει τελικά αυτός από τη γροθιά του θανάτου. Και τι άφησε πίσω του? Γκρεμίσματα και χαλάσματα και ερείπια
ταλέποροι άνθρωποι της γης, χώμα της γης, σκόλικες της γης. Μήπως τα έφτιαξε όλα αυτά ο Βλάξ, ο Μάρξ? Μήπως τα έφτιαξε ο ψυχασθενής ο Φρόιντ? Μήπως τα έφτιαξε ο Τρελονίτσε? Μήπως τα έφτιαξε ο δικός μας ο Μίκης Θοδωράκης, που αποφαίνεται σαν Θεός για όλους μας ότι οδηγούμαστε στο μηδέν? Μήπως οι κάποιοι ψυχασθενείς τρελοψυχίατροι που βγαίνουν καθημερινά στα κανάλια? Πού ήταν όλοι αυτοί όταν θεμελιώνονταν η γη? Πού ήταν όλοι αυτοί όταν δίδονταν οι εντολές της εξέλιξης και της τελεολογίας της γης? Δεν τα έφτιαξε μόνο. Δεν υπάρχουν μόνο. Αυτά κινούνται. Ποιος τα κίνησε? Και μόνο κινούνται. Κινούνται με νόμους καταπληκτικούς, με ηλικιώδεις ταχύτητες και χωρίς να εκτροχιάζονται. Και όλα αυτά είναι μέρος του σύμπαντος. Ολίγα γνωρίζουμε, ολίγα εξιχνιάσαμε. Υπάρχει και το άλλο σύμπαν, λέγει ο Ψαλμοδός. Το απέραντο και το ανεξιχνίαστο σύμπαν. Εκείνο το σύμπαν είναι ασυγκρίτως, είναι απείρως, είναι αφαντάστος ωραιότερο αυτού του σύμπαντος. Ένα σύμπαν που θα λάμπει και θα κτηνοβολεί, και εκεί θα βασιλεύει ο Χριστός. Αυτός είναι ο Χριστός, ο λατρευτός μας Χριστός, ο Κύριος μας, ο Ιησούς προς τον Θεό Πατέρα και προς το Άγιο Πνεύμα, την αδιέρετον και ομοούσιον και αχώριστον τριάδα, που βεβαιού του λόγου το ασφαλές και φανερεί την προσκύνηση της τριάδος. Αν βλέπετε κάποιον, και χριστιανό ακόμα, να λέγει ότι πιστεύει σε μία ανωτέρα δύναμη, δεν πιστεύει σε τίποτα. Πιστεύει συγκεκριμένα, πιστεύει σε συγκεκριμένο Θεό. Πιστεύεις ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού, ότι είναι ο Θεός που γεννήθηκε στη Φάτνη της Βιθλεέμ και που βαφτίστηκε στον Ιορδάνη ποταμό? Τα άλλα είναι παραμύθια. Δεν πιστεύει σε τίποτα. Γέμισε ο τόπος από ψευτοχριστιανούς. Και εμείς, οι ψευτοφιλάνθρωποι της γης, εκλιπαρούμε τον Θεό να εντάξει αυτούς τους ψευτοχριστιανούς μετά των Αγίων. Γι' αυτό βρίσκουν έδαφος και όλοι οι πρόδρομοι του Αντιχρίστου, οι ψευδομάρτυρες του Γεχωβά, οι Σαϊαντολόγοι, οι Αστρολόγοι, οι μοιητές της Χρυσής Αυγής, οι αποκρυφιστές Λεβί, οι αλχημιστές, οι εσωτεριστές, οι χρυσοδωροσταυρίτες, οι συμβολιστές, οι ζωδιαστές, οι ταοιστές, οι τσιγιούγκ, τα γιόγκα, οι βοηενεργητές, οι αποκρυφιστές, που όλοι αυτοί οδηγούν, κατευθύνουν και γκρεμίζουν τους ανθρώπους στην Άβυσσο. Ο Χριστός θέλει να πιστεύεις πρώτα ποιος είναι, ότι είναι ο Θεός, ότι είναι ο Ιαχβέ Ιησούς. Ο άνθρωπος πρώτα θέλει να παραδεχθείς ότι είναι άνθρωπος. Αν τον πεις ότι είναι ζώον, δεν θέλει τίποτα άλλο από σένα, σε αποστρέφεται. Πρώτα θέλει ο Χριστός να τον αναγνωρίσεις. Αυτή εστί η αιώνιο ζωή, η να γενόσκουσίσε των μόνον αληθινών Θεών και ον απέστειλας Ιησούν Χριστόν. Ποιος είναι μέσα στην έννοια του μόνο αληθινού Θεού? Ούτως εστίν ο αληθινός Θεός και ζωή αιώνιος. Πρώτα να πιστεύεις και μετά είναι τα καλά έργα. Καλά έργα έχουν κι άλλοι. Καλά έργα έχουν και οι Μασόνοι και οι Ρωταριανοί και οι Lions. Πρώτα θέλει την πίστη σου. Το πρώτο κύριο έργο είναι η πίστη σου και μετά τα άλλα έργα που να απορρέουν από το πρώτο έργο. Όμως τα έργα μας ποια είναι? Λίγα είναι τα καλά έργα μας και αυτά ατελεί. Τα έργα μας είναι κυρίως παραλήψεις καθηκόντων και τα περισσότερα είναι κακά έργα. Θεοφάνεια έχουμε, φίλοι ακροατές και ακροάτρες. Θεός εφανερώθη εν σαρκή.
Ήλθε ο Θεός στη γη και έγινε άνθρωπος, και έτσι ήλθε η ελπίδα, ήρθε η παρηγορία, ήρθε η ανάπαυση στη γη, για να παρηγορήσει, για να ενθαρρύνει, για να αναπαύσει, για να ευτονώσει, για να δώσει δύναμη, να δώσει χαρά, και όχι μόνο χαρά, αλλά και περίσσευμα χαράς. Να δώσει χαμόγελο στον άνθρωπο, όχι μισό χαμόγελο, ούτε πίκρο χαμόγελο, χαμόγελο της καρδιάς, καρδιόβγαλτο χαμόγελο. Ήρθε η ζωή στη γη γιατί ο Θεάνθρωπος Ιησούς έχει μέσα του ζωή, και αυτός είναι η πηγή της ζωής και συντηρεί κάθε ζωή. Ήρθε το φως στη γη γιατί αυτός είναι το αληθινό φως που ζωγονεί, που θερμαίνει και που φωτίζει ολόκληρη τη γη και όλα τα δημιουργήματα και όλα τα πράγματα αυτής της γης και όλους τους ανθρώπους της γης. Αυτός φωτίζει κάθε άνθρωπο που έρχεται στον κόσμο και βλέπει το φως της ημέρας. Όμως ακόμα εις τούτο εφανερώθη ο Υιός του Θεού ή να λύσει τα έργα του διαβόλου. Αλλά οι άνθρωποι αγάπησαν μάλλον το σκοτάδι παρά το φως. Γιατί η αλήθεια, γιατί επέλεξαν και προτίμησαν το σκότος και απέπεμψαν και αποστράφηκαν το φως? Μα το λέγει ευθύς αμέσως. Είναι γαρ πονηρά αυτόν τα έργα. Πας γαροφαύλα πράσον μισεί το φως, και ούτε έρχεται προς το φως ή να μη ελεγχθεί τα έργα αυτού. Ο δε ποιόν την αλήθεια να έρχεται προς το φως ή να φανερωθεί αυτού τα έργα ότι εν Θεώ εστιν εργασμένα. Πώς βλέπετε την παραπάνω απτή πραγματικότητα, φίλοι μου, να προτιμούν οι άνθρωποι αντί για το φως το σκοτάδι? Και γιατί να προτιμούν οι άνθρωποι αντί για την αλήθεια το ψέμα? Και γιατί να προτιμούν οι άνθρωποι αντί για τα καλά έργα τα πονηρά έργα? Και γιατί και πώς δικαιολογούνται αυτές οι προτιμήσεις τους? Και γιατί να δικαιολογούνται αυτές οι προτιμήσεις τους? Μα γιατί υπάρχει ο πονηρός, γιατί υπάρχει ο διάβολος, και γιατί αυτός ο διάβολος είναι το δέλεαρ, είναι το χρυσόχαρτο που έχει μέσα του την κοπριά, είναι η λαμπερή και ελκυστική επιφάνεια που από κάτω κρύπτει μαυρίλα και έρευος, είναι ο αγγελόμορφος, ενώ πίσω από τη δωράν του υπάρχει ό,τι πιο απεχθές και πιο αποκρουστικό και πιο τρομακτικό εξέβρασε ο Άδης. Και ύστερα αναρωτιένται και όλο αναρωτιένται και γράφουν οι διάφοροι ερευνητές και στοχαστές. Πόσοι λαοί νοσταλγούν τα καθεστώτα της τυραννίας, των μαζικών εγκλημάτων, των γενοκτονιών, πώς προτιμούν την καταπίεση από την ελευθερία, τον εξανδραποδισμό από τη δημοκρατία, τα στρατόπεδα συγκέντρωσης από την ελεύθερη διακίνηση ανθρώπων και ιδεών. Αυτό λέμε και εμείς, κύριοι στοχαστές των ανθρωπίνων και των υποανθρωπίνων φαινομένων της σήμερον. Ναι, γιατί και πώς? Μόνο που εσείς βρίσκεστε ακόμα στο ερωτηματικό, ενώ εμείς υπερπηδήσαμε το ερωτηματικό. Μόνο που εσείς είστε ακόμα στην αρχή του προβλήματος, ενώ εμείς ήδη λύσαμε το πρόβλημα. Εμείς δεν έχουμε πλέον γόρδιους δεσμούς, γιατί οι γόρδιοι δεσμοί μας λύθηκαν όχι με τη σπάθα, αλλά με τον μύτο, με την έβρεση της αρχής του νήματος. Για μας δεν υπάρχουν περιπλοκές, δυσχέρειες και αδιέξοδα. Για μας τώρα υπάρχει μία και μοναδική διέξοδος, που οδηγεί στην όλο και πλαταίνουσα και στην όλο και επιμικίνουσα λεωφόρο. Όντως είναι φοβερόν η αδιαφορία, όντως είναι φοβερόν η άγνοια, όμως είναι φοβερό πράγμα και η προκατάληψη, και όλα αυτά μαζί είναι πολύ καλά και πολύ αποτελεσματικά όπλα και ακόντια του διαβόλου. Η αλήθεια ήρθε στον κόσμο και μαζί με την αλήθεια τώρα υπάρχει και η χάρις, και τα δύο είναι δώρα του ουρανού, δώρα του Θεού, και η χάρις και η αλήθεια δι' Ιησού Χριστού εγένοντο. Τα δύο είναι ταυτόσιμα και έχουν την ίδια έμφαση και βαρύτητα. Ο Θεός αποκαλύφθηκε, ο Θεός θυσιάστηκε, δεν δόθηκε απλά αλλά παραδόθηκε, προσήχθηκε ίδια στον κόσμο, σαν αποκάλυψη, σαν πρόσωπο, σαν αμνός του Θεού. Είδε ο αμνός του Θεού. Ο ίδιος ο Θεός γίνεται αμνός, που σηκώνει στον νόμο του τις αμαρτίες όλου του κόσμου. Και αυτός ο αμνός του Θεού, αυτό το αρνίον του Θεού και Θεός, αποκαλύπτεται και φανερώνεται, αλλά και επιπλέον γίνεται ένα με μας. Εμείς γινόμεθα συγκληρονόμετρο και μας φέρνει την υιοθεσία και την συγκληρονομία εκείνων που είχαμε και χάσαμε, και μείναμε κενοί και άδειοι και δυστυχείς, και μείναμε να βλέπουμε τα άδεια και τρεμάμενα χέρια μας και να κουβαλάμε την άδεια και λιπόθυμη καρδιά μας. Και ήρθε και ακούσαμε την πιο παρήγορη και την πιο δυνατή φωνή
την φωνή του αρνίου, την αιώνια φωνή του αρνίου. Γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει εμάς. Το ψεύδος υποδουλώνει, το ψεύδος σε δεσμεύει ολόκληρον, και τα χέρια και τα πόδια και την καρδιά και το μυαλό και τη σκέψη και τη συνείδηση, ψυχοσωματικά ολόκληρον τον άνθρωπο. Και πίσω από το ψεύδος ποιος κρύπτεται? Μα ο σατανάς ή ο διάβολος. Αλήθεια, υπάρχει ο διάβολος? Ποιος θα μας πει την αλήθεια για τον διάβολο? Ποιος μας μιλάει για τον διάβολο? Μα το βιβλίο των βιβλίων, αυτό που έγραψε ο αιώνιος για να ισχύει αιώνια, η Αγία Γραφή. Τι λέγει η Αγία Γραφή για τον διάβολο? Λέγει ότι ο Ιησούς ήρθε να λύσει τα έργα του διαβόλου. Και ακόμα λέγει ο ίδιος ο Ιησούς, ημέρας τεσσαράκοντα επειράζεται υπό του διαβόλου, και συντελέσας πάντα πειρασμόν ο διάβολος απέστη από αυτού άχρη καιρού. Όμως τι είναι ο σατανάς? Τι είναι ο διάβολος? Ένα σκοτεινό όν είναι, με απίθμενη κακία. Μια καταχθόνια μορφή είναι, ένα όν με νου, με σκέψη, με επιθυμίες μόνον κακές και διαστραμμένες. Είναι και σπουδαίος θεολόγος ο διάβολος. Είναι ο καλύτερος θεολόγος ο διάβολος. Σωστός και καταρτισμένος γνώστης ολόκληρης της Αγίας Γραφής. Ναι, καλά το ακούσατε και μην αμφιβάλλετε καθόλου γι' αυτό. Όλα τα χρησιμοποιεί μόνο για το κακό. Για να παρασύρει, για να γκρεμίσει, μάλλον να γκρεμοτσακίσει τον άνθρωπο από το καλό στο κακό. Αυτός είναι ο μοναδικός σκοπός της υπάρξεώς του. Αυτή είναι η αποκλειστική αποστολή του. Πιστεύει ο διάβολος. Ναι, και ο διάβολος και τα δαιμόνια του πιστεύουσι και φρύτουσι. Πιστεύουν τα δαιμόνια αφού είναι πρόσωπα υπαρκτά και ζωντανά, όπως είμαι εγώ, όπως είσαι εσύ. Και αυτά πιστεύουν και φρύτουν αφού έχουν το συναίσθημα της φρίκης. Είναι προσωπικά όντα αφού έχουν όλα τα γνωρίσματα μίας προσωπικότητας. Έχουν τη δυνατότητα να παρενοχλούν τους ανθρώπους, όχι μόνο εξωτερικά, με τους μυρίους εσχρούς λογισμούς, αλλά και να εισέρχονται και να διεισδύουν μέσα τους. Έχουν μανία εναντίον όλων των ανθρώπων, ιδιαίτερα δε εναντίον των ευσεβών ανθρώπων. Μετέρχονται κάθε δολιότητα, κάθε πανουργία, κάθε μέθοδο και κάθε κακία για να παραπλανήσουν τον άνθρωπο και να τον περιπλέξουν σε αφάνταστες περιπέτειες. Είναι λογικά πνεύματα με πανουργία αφάνταστη. Γι' αυτά τα βλέπουμε να μιλούν, να απαντούν σε ερωτήσεις, να παρακαλούν, να ζητούν και να εκετεύουν, να υποτάσσονται, να φοβούνται, να τρέμουν, να χρησιμοποιούν το ανθρώπινο σώμα, να εισέρχονται μέσα σε αυτό και να μιλούν μέσω αυτού, να κάνουν ακόμα και σατανικά θαύματα. Υποδίονται άλλοτε τον άρενα, άλλοτε το θήλι. Κάπου λέγει ο Μέγας Βασίλειος στους εξορκισμούς του, φοβήθητη, φύγε, δραπέτευσον, αναχώρησον δαιμόνιον ακάθαρτον, ή ως άρσεν ή ως θήλι. Για να ζούμε την αλήθεια. Μηνύματα από τον ουρανό, από τη γη, από τον εθνικό μας πλούτο, από τα βάθη της ιστορίας, από το σημερινό γυμνό πρόσωπο της κοινωνίας, που ενημερώνουν και προβληματίζουν. Μια εκπομπή που μεταδίδεται κάθε Σάββατο στις 5:30 το απόγευμα με τον δημοσιογράφο Οδυσσέα Τσολογιάννη. Συνεχίζουμε, φίλοι ακροατές. Ο διάβολος είπαμε ότι είναι καμοφλαρισμένος και όταν εισέρχεται στον άνθρωπο εμφανίζεται κάποτε στην αρχή σαν μικρή ασθένεια που συν το χρόνο αυξάνεται ο λίγων και κατ' ο λίγων από φυσιολογική ασθένεια που θεωρούνταν εμφανίζεται άλλη δύναμη μέσα στον οργανισμό που τον κατευθύνει σε πράξεις αποστροφής. Έχουν την δυνατότητα να κάνουν τέτοια κατοχή που μπορούν να εισέρθουν στον οργανισμό ακόμα και σε αριθμό χιλιάδων. Μπορούν να φτάσουν και τις 2 ή τις 3 λεγεώνες μέσα στον άνθρωπο. Μπορεί να καταληφθεί κυριολεκτικά ολόκληρος ο οργανισμός του. Άπτονται και επιβάλλονται και αυτού του νευρικού συστήματος του ανθρώπου και του αίματος και των σπονδύλων και των φλεβών και των αρθρώσεων και των ματιών και των αρτηριών και των ονείχων και των τριχών της κεφαλής. Ίσως κάποτε η κάθε νευρική διαταραχή να είναι έργο επιδράσεως του διαβόλου στον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτά δεν τα λέγω εγώ, τα λένε αυτές οι ευχές της Εκκλησίας, όπως το απτόμενος των νεύρων και των αρτηριών, και έρχονται κατόπιν οι ψυχίατροι και μιλούν για ψυχικές διαταραχές.
Πώς θα ρωτήσετε ίσως πού οφείλονται οι περιπτώσεις του δαιμονισμού? Μα πού αλλού? Στην αμαρτία. Η αμαρτία έχει πάντα σαν συνοδούς της το ψεύδος και την πλάνη, και νομίζετε ότι είναι εύκολη η απελευθέρωση του ανθρώπου από τους όνυχας ενός τέτοιου άσπονδου εχθρού του ανθρώπου όπως είναι ο διάβολος. Όταν πάρει την εξουσία και μπει μέσα στον άνθρωπο, δεν βγαίνει εύκολα μέσα από τον άνθρωπο. Και για να μπει μέσα στον άνθρωπο από αμαρτάνει, επιτρέπεται να γίνει αυτό από τον Θεό. Όταν μπει μέσα βρίσκει έδαφος και επαναπάβεται και αρχίζει να τον κατατρώγει σιγά σιγά μέχρι ότου τον καταλάβει ολόκληρον και με ολόκληρη την ψυχή του και με ολόκληρο το σώμα του. Και εκεί είναι ο κύριος στόχος του, η ψυχή του, αυτή που έχει αιώνιο μέγεθος. Είπα ότι ο Θεός επιτρέπει στο διάβολο να μπει μέσα στον αμαρτάνοντα άνθρωπο. Ναι, επιτρέπει να δοκιμαστεί ο άνθρωπος σαν παιδαγωγία, γιατί με τη δοκιμασία και με την ταλαιπωρία που διέρχεται αναγκάζεται να καταφύγει στην προσευχή, στην νηστεία, στην εξομολόγηση, πράγμα που δεν θα το έκανε αν δεν του καταπίεζε τη ζωή ο διάβολος. Μην ξεχνάμε ότι ο Σατανάς είναι ο αρχαιότερος κάτοικος της γης. Μην ξεχνάμε ότι έχει πείρα χιλιετιών. Μην ξεχνάμε ότι ποτέ δεν ξεκουράζεται και ποτέ δεν κοιμάται, ούτε μέρα ούτε νύχτα. Μην ξεχνάμε ότι είναι παμπώνηρος και μπορεί να πει 999 αλήθειες για να τις αναμίξει με ένα ψεύδος και έτσι να γίνει πιστευτός. Γίνεται πολύμορφος, τώρα φίλος, ακόμα και σύμμαχος, μετά από λίγο εχθρός και επίβουλος. Σήμερα μπορεί να επενεί, αύριο να δυσφημεί. Τη μία στιγμή ανυψώνει, σε δευτερόλεπτα καταβιβάζει μέχρι τον Άδη. Σε στεφανώνει σαν Άγιο και μετά από λίγο σε φέρνει σε απόγνωση. Σήμερα, ιδιαζόντως σήμερα, ο διάβολος έχει μία τρομερή επιτυχία, μία αφάνταστη επιτυχία. Δηλαδή πέτυχε να πιστέψει ο κόσμος ότι είναι ανύπαρκτος, ότι δεν υπάρχει. Αυτή είναι όμως την επιτυχία του, την ανατρέπει μόνο ένα βιβλίο. Το βιβλίο που μια μέρα θα μας δικάσει όλους. Το βιβλίο που μια μέρα θα δικάσει και εμένα που σας μιλάω και εσάς που με ακούτε. Και αυτό το βιβλίο είναι η Αγία Γραφή. Είναι ο ποινικός κώδικας όλων μας. Στην Αγία Γραφή αποκαλύπτεται πλήρως η ύπαρξή του και η όλη δραστηριότητά του. Γιατί είναι φως που ανοίγει τα μάτια της ψυχής για να βλέπει παντού και πεντακάθαρα και όλες τις παγίδες του διαβόλου. Γι' αυτό σας λέγω όλοι μας και συνέχεια να μελετάμε την Αγία Γραφή, να γίνει το best seller μας. Πετάξτε μακριά από τα χέρια σας όλα τα άλλα best seller του κόσμου και πάρτε στα χέρια σας το super best seller, την Αγία Γραφή. Ο μεγάλος Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέγει: στο σπίτι που ή κείμενον Ευαγγέλιον ου τολμήσει προσελθήν ο διάβολος, πολλό μάλλον ψυχής νοήματα τι αυτά περιφερούσεις ου κάψετε ποτέ ουδέ επιβήσετε δαίμον. Λέγεται ότι οι παλιοί χριστιανοί είχαν κρεμασμένα στο λαιμό τους μικρά Ευαγγέλια για να τους προφυλάγουν, ιδιαίτερα οι γυναίκες και τα παιδιά. Και αυτό το αναφέρει ο ίδιος ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ο διάβολος ουδέποτε οπισθοχωρεί. Μόνον ένας τον κάνει να οπισθοχωρεί. Μόνον ένα όνομα τρέμει και οπισθοχωρεί. Το όνομα του Ιησού Χριστού, του Ναζωραίου, πρώτου οποίου πάγκον η κάμψη επουρανίων και πηγίων και καταχθονίων. Όντως το υπερπάνω όνομα του Ιησού αποτελεί την ακατανίκητη δύναμη κατά του διαβόλου και κανένα άλλο, ούτε όνομα, ούτε πρόσωπο, ούτε πράγμα σε αυτόν τον επίγειο κόσμο μας. Εδώ κρίνω σκόπιμο για επικύρωση και επιβεβαίωση των παραπάνω φίλοι ακροατές να αναφέρω αυτά που γράφει ο πρώην μάγος, 18 χρόνια μάγος Ευάγγελος Κουτρουμπέλης στο βιβλίο του Λαοπλάνος. Εδώ θα αναφέρω κάτι το